Καλώς ήρθες στο Ξυπτονούλη TV, το κανάλι όπου μπορείς να μάθεις γλώσσες με χιούμορ και έξυπνες ατάκες. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις πιο τρελές δικαιολογίες στον κόσμο. Και όχι! Δεν μιλάω για το «ο σκύλος μου έφαγε τα μαθήματά μου», αυτό εδώ είναι υψηλού επίπεδου μπουρδες. Ένας τύπος ήρθε αργοπορημένος στη δουλειά και είπε σοβαρά «Συγγνώμη, αφεντικό, το ψυγείο με κλείδωσε μέσα. Μα φυσικά και ο φούρνος τόστ μου αρνείται να δουλέψει χωρίς συμβόλαιο. Μια γυναίκα χάνει τον γάμο της. Ο λόγος. Έμεινα κολλημένος στην κίνηση. Πίσω από μια οικογένεια χινών, καθαρή ρομαντική στιγμή, αλλά δυστυχώς όχι για τον γαμπρό. Ένας μαθητής εξηγεί: δεν μπόρεσα να έρθω. Το Wi-Fi μου είχε ημικρανία. Και κάπου στον κόσμο, ένας δρομολογητής ουρλιάζει από τον πόνο. Ένας άντρας χάνει μια σημαντική δίκη γιατί ξέχασε την ημερομηνία. Όχι, ένας γλάρος μου έκλεψε τα κλειδιά. Βεβαίως. Οι γλάροι είναι γνωστοί για την αγάπη τους στα αυτοκίνητα της Volkswagen στο τέλος της μέρας. Αυτό το ψυγείο, γαλοπούλες ή γλάροι. Η ανθρώπινη δημιουργικότητα δεν έχει όρια όταν πρόκειται για αυτό, να αποφύγεις την ευθύνη. Λοιπόν, παιδιά, την επόμενη φορά που θα αργήσετε, απλά πείτε το. Δεν μπορούσα. Η αντανάκλασή μου ήθελε να συνεχίσει τη φλιαρία. Κάνε εγγραφή. Πάτα το like. Δεν νομίζεις θα σου στείλω μια οικογένεια πάπιες στην πόρτα σου? Αυτό ήταν άλλη μια διασκεδαστική στιγμή στο Ξυπτονούλη TV. Αν θέλεις να μάθεις γλώσσες, μπορείς να δεις ακριβώς το ίδιο βίντεο σε περισσότερες από 20 γλώσσες στο κανάλι μου. Πάτα like και το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα νέο βίντεο.